Έχοντας ένα iPhone 6s εδώ και 3 χρόνια, ήρθε η ώρα της αναβάθμισης και για εμένα. Τις τελευταίες 10 ημέρες έχω στην κατοχή μου το καινούριο iPhone 10R και πλέον είναι η σωστή στιγμή να εκφράσω την άποψή μου πάνω σε αυτό το τηλέφωνο. Είμαι ο Κώστας από τους Digital Amusers και αυτό είναι το iPhone 10R. Και εκτός από αυτό το τέλειο χρώμα, το Product Red δηλαδή, που επέλεξα να πάρω το δικό μου, μπορείτε επίσης να το βρείτε σε μαύρο, άσπρο, κίτρινο, μπλε και κοραλί. Το κόκκινο είναι το αγαπημένο μου χρώμα μακράν. Δύο είναι τα μεγαλύτερα θέματα που απασχολούσαν εμένα και πολύ κόσμο με αυτό το τηλέφωνο. Το πρώτο είναι η οθόνη και το δεύτερο είναι η τιμή. Σε μεγάλα καταστήματα αλυσίδες, η τιμή είναι στα 929€ για την έκδοση των 64 GB. Τόσο είχε πριν 2 και 3 χρόνια η ναυαρχίδα της Apple και πιθανότητα στη δεύτερη πιο ακριβή επιλογή σε χωρητικότητα. Τώρα θα δώσεις 929€ και θα πάρεις μια συσκευή μεγαλύτερου μεγέθους του 10S, που είναι το αμέσως ακριβότερο. Αλλά θα πάρεις ένα budget τηλέφωνο. Όχι το 10S, ούτε το 10S Max. Και ναι, είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό, κυρίως ψυχολογικό, γιατί μπορεί να ήσουν προετοιμασμένος να δώσεις αυτά τα λεφτά για ένα τέτοιο είδους τηλέφωνο και είναι OK για τα δεδομένα της Apple, αλλά θα πάρεις το φθηνό. Και μια παρένθεση εδώ νωρίς στο βίντεο. Λέγεται 10 και όχι X. Είναι λατινικός αριθμός. 10. Αυτά. Για αρχή, μην πιστέψετε ότι είναι ένα budget τηλέφωνο, είναι μια premium συσκευή με πραγματικά τρομερή αίσθηση και πλούσια χαρακτηριστικά. Ταιριάζουν απόλυτα στην Apple και τα προϊόντα της. Για να είναι πιο οικονομικό από τα υπόλοιπα της φετινής σειράς, έχουν γίνει κάποιες θυσίες βέβαια. Το σασί είναι από αλουμίνιο και ανάλογα το χρώμα έχει και την ανάλογη απόχρωση στο πλαϊνό του. Στη συσκευασία φέτος δεν υπάρχει πλέον ο αντάπτορας για τα ακουστικά, που ούτως ή άλλως η Apple δεν θέλει το jack πολλά χρόνια τώρα. Ας πάω όμως σύντομα στο πιο πολύ ζητημένο θέμα και αυτό είναι η οθόνη. Για τη μείωση του κόστους, όπως είπα πριν, έχουν γίνει κάποιες θυσίες. Γι' αυτό το 10R έχει μια LCD οθόνη αντί της OLED του 10S και του 10S Max, ή Super Retina όπως επωνομάζεται, η οποία έχει ανάλυση 1792x828 στα 326 ppi, δηλαδή πίξελ ανά ίντσα, που σημαίνει πως δεν είναι Full HD. Και όλο το ίντερνετ στάθηκε στα 326 ppi. Και πώς κάνουμε αυτή την οθόνη να φαίνεται κακή πριν τη δούμε? Θα την παρομοιάσουμε με το 4S, που επίσης είχε 326 ppi πριν 8 χρόνια. Τι άλλο είχε 326 ppi όμως? Το iPhone 4S, το 5, το 5S, το 6, το 6S, το 7 και το περσινό iPhone 8 που είχε και τρομερό LCD panel. Και τι άλλο όμως έχει 326 ppi ή και λιγότερο? Το iPad Pro των 12,9 ιντσών του 2017 που έχει πάνω από 2K οθόνη και επίσης το MacBook Pro του 2018, το οποίο κοστίζει 3.600€ και έχει από τις καλύτερες οθόνες laptop στην αγορά. Το iPhone 4 όμως έχει οθόνη 3,5 ιντσών και ανάλυση 640x960, ενώ το iPhone 10R με τα ίδια πίξελ ανά ίντσα έχει ανάλυση 1792x828, μόνο 870.000 πίξελ παραπάνω. Αν προφανώς βάλεις δίπλα του μία OLED οθόνη, θα δεις σίγουρα τη διαφορά, δεν αμφιβάλλω. Αλλά αν δεν κοιτάξεις τους αριθμούς και δεν δώσεις σημασία καν τι λένε, η οθόνη είναι πάρα πολύ καλή. Τα χρώματα είναι πλούσια, ακριβής και δεν είναι κορεσμένα. Η οθόνη είναι πάρα πολύ φωτεινή και το μόνο που παρατηρείς και φαίνεται είναι ότι τα μαύρα, λόγω της LCD τεχνολογίας, δεν είναι τόσο μαύρα. Μπορείς να καταλάβεις δηλαδή που τελειώνει η οθόνη και που ξεκινάει το περίβλημά της. Αλλά τα 300€ που θα έχεις εξοδέψει παραπάνω, νομίζω θα τα παρατηρήσεις λίγο περισσότερο από τα μαύρα της οθόνης σου. Τα μεγάλα bezels γύρω από την οθόνη του 10R είναι πιο αισθητά σε σχέση με το 10S και το 10S Max και είναι πιο πιθανό να τα παρατηρήσεις αυτά και να σου ενοχλήσουν περισσότερο. Τα οποία μετά την πρώτη μέρα δεν τα παρατηρούσα και τα συνήθισα πλήρως. Συν ότι το να κάνεις μια LCD με κυρτές γωνίες είναι κάτι πολύ δύσκολο που δεν υπάρχει σε άλλη συσκευή τόσο αψεγάδιαστα μέχρι στιγμής. Το βίντεο του The Verge εξηγεί πολύ καλά αυτή την τεχνολογία, μπορείτε να το τσεκάρετε κάτω στην περιγραφή. Στο YouTube λοιπόν υπάρχει επιλογή 1080p, δηλαδή στριμάρει σε Full HD και γίνεται downscale στη συσκευή αργότερα. Πράγμα που είναι σίγουρα καλύτερο από το 720p. Και δίπλα με ένα 10S που παίζει 1080p, πραγματικά οι διαφορές είναι λίγες. Περισσότερο είναι στο μυαλό σου που το ξέρεις παρά στην όραση και αυτό που βλέπεις. Στο επόμενο θέμα λοιπόν, για να ξεπεράσουμε την οθόνη και τα παράπονα που υπάρχουν γύρω από αυτήν, το iPhone 10R έχει τα καλύτερα benchmarks από όλα τα Android τηλέφωνα εκεί έξω. Και τεράστιο άλμα από τα περσινά iPhone 8 και 10. Το Samsung Note 9 κατέγραψε multi-core score 8765, που δεν είναι όμως το γρηγορότερο Android, το οποίο είναι το OnePlus 6T, με multi-core score 8997, τα οποία είναι ήδη πιο πίσω από το περσινό iPhone 8, πόσο μάλλον από το 10R, που το multi-core έγραψε το εντυπωσιακό 11507. Και αυτό έχει μεγάλη επιρροή στην κάμερα. Θυσίες και εδώ, με τη μονή κάμερα στο πίσω μέρος αντί του διπλού setup με το δεύτερο τέλεφακο που έχουν τα μεγαλύτερα 10S και 10S Max. Μέσω software όμως και με την τεράστια υπολογιστική ισχύ του, καταφέρνει η κάμερα να έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Αλλά πριν σας δείξω φωτογραφίες και τις δούμε, δεν μπορούσα να μην δοκιμάσω πόσο ανθεκτικό είναι, γιατί το πίσω γυαλί είναι πάρα πολύ ακριβό σε σχέση με τον μπροστά. Οπότε. Γιώργο, δώσε μου το κινητό μου τώρα και πάρε το δικό σου από κάτω που το έριξε επίτηδες. Θα νομίζουν βλάκα ότι έριξε το δικό μου κινητό κάτω 900€ τηλέφωνο. Άντε, στην κάμερα λοιπόν.
Είναι ίδια με τα ακριβότερα μοντέλα, αλλά χωρίς τον τηλεφακό, με οπτικό σταθεροποιητή και δυνατότητα καταγραφής 4K μέχρι 60 καρέ το δευτερόλεπτο. Το ενδιαφέρον είναι στο πορτρέτο όμως. Πολλοί το χρησιμοποιούν, να λέμε την αλήθεια. Είχαν έναν ενδιασμό το πώς θα δούλευε με τη μονή κάμερα, αλλά μπορώ να πω πως είναι πάρα πολύ καλό. Καταλαβαίνει πολύ καλά τις καμπύλες και τα σημεία που διαχωρίζουν το άτομο με το οποιοδήποτε φόντο. Βέβαια, με ίδιους χρωματισμούς μπλούζας και φόντου μπορεί να το συγχωρέσεις για κάποιο λάθος ανάμεσα στα δάχτυλά σου και σε δύσκολα σημεία. Πράγμα όμως που δεν μου έτυχε πολύ και ίσως ήταν για κάποιους λεπτομέρεια. Αν το χειριστείς λίγο έξυπνα, χωρίς να υπερβάλλεις τη μετέπειτα ρύθμιση που έχει τη δυνατότητα να αλλάξεις το F της φωτογραφίας σου, μπορείς να βγάλεις πολύ φυσικές φωτογραφίες. Και αυτό που μου έκανε έκπληξη ήταν ότι, όπως και στα άλλα δύο φετινά μοντέλα της Apple, το bokeh ή το τεχνητό θόλωμα, αν το θέλετε έτσι, γίνεται προοδευτικά, εξετάζοντας τη φωτογραφία και το βάθος, ώστε να μην θολώνουν όλα το ίδιο. Είτε τα πράγματα που είναι κοντά ή τα πράγματα που είναι μακριά από το αντικείμενο. Το πορτρέτο με τη selfie κάμερα δεν με εντυπωσίασε. Θολώνει και την μπλούζα μου και γενικά δεν είναι τόσο καλό, σύν ότι είναι πάρα πολύ στενό. Ό,τι σας δείχνω μέχρι στιγμής ήταν με το κινητό ανάποδα για να τραβάω με την πίσω κάμερα, κοιτάζοντας την αντανάκλασή μου στο πίσω γυαλί. Στα υπόλοιπα, το HDR κάνει καλή δουλειά, αποστηθίζοντας πολύ καλά τον ουρανό και το χρώμα του, όπως και τις λεπτομέρειες και τα σκούρα σημεία. Και μόνο στην πολύ μεγάλη αντίθεση κοντά στον ήλιο έχει λάθη, όντας και πολύ φωτεινό. Είναι μια πολύ ικανή κάμερα, δεν υπάρχει αμφιβολία. Κρατάει πολλές λεπτομέρειες χωρίς να κάνει πολύ μεγάλες αντιθέσεις, που μπορεί να μην φαίνεται τόσο εξωπραγματικό στο μάτι σου, όπως αποδείχτηκε από ένα πρόσφατο τεστ, αλλά το θέμα είναι η ποιότητα της φωτογραφίας. Και αν λάβουμε υπόψη μόνο αυτό, είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Όσον αφορά το βίντεο, πάντα τα iPhone είχαν το καλύτερο βίντεο και χωρίς να λέω πολλά, αν ψάχνεις κινητό για το βίντεο του, αγόρασε απλά ένα iPhone. Προέρχομαι από μια συσκευή που δεν υπήρχε Face ID και αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι δεν μου έχει λείψει καθόλου το δαχτυλικό αποτύπωμα. Εκτός συγκεκριμένων περιστάσεων όπου το δαχτυλικό αποτύπωμα ίσως θα ήταν λίγο πιο εξυπηρετικό. Σε μένα το Face ID δουλεύει πάρα πολύ καλά και με το φως της ημέρας και το βράδυ με κλειστά φώτα, με καπέλα, με γυαλιά ή με οτιδήποτε άλλο. Δεν με έχει εμποδίσει ή καθυστερήσει σε κάτι. Είναι η ασφαλέστερη και η καλύτερη αναγνώριση προσώπου εκεί έξω και αυτό δεν είναι υποσυζήτηση. Η AR τεχνολογία δουλεύει πάρα πολύ καλά, δεν έχει και τρελές χρησιμότητες, αλλά η Apple επενδύει εκεί και φαίνεται να έχει προοπτικές στο μέλλον να εξελιχθεί και να μας προσφέρει στην καθημερινότητά μας, εκτός από το να παίζουμε και να μετράμε αποστάσεις. Όπως και τα emoji που έχουν πλάκα καμιά φορά και φέτος βγάζουν και γλώσσα έξω. Πώς φαίνεται αυτό Samsung? Δεν μπορώ να μην αναφέρω την έλλειψη του 3D Touch. Το χρησιμοποιούσα σε ορισμένες περιστάσεις, όπως το πληκτρολόγιο και σε κάποιες συντομεύσεις στις εφαρμογές. Υπάρχει ακόμα, αλλά γίνεται με παρατεταμένο πάτημα σε συγκεκριμένα σημεία. Πλέον γίνεται μόνο στο κέντρο ειδοποιήσεων και στις συντομεύσεις στο κλείδωμα οθόνης. Και το πιο σημαντικό, ευτυχώς το κράτησαν και στο πληκτρολόγιο, παντώντας από το κενό και κάτω. Όλη την αίσθηση του 3D Touch στη δίνει το Haptic Touch ή αλλιώς η δόνηση της Apple. Γιατί πάντα η Apple πρέπει να δίνει κουλονόματα σε πολύ απλά πράγματα. Τα ηχεία είναι στέρεο, έχει το κλασικό στην κάτω μεριά και το πάνω ακουστικό λειτουργεί σαν δευτερεύον ηχείο. Είναι αρκετά δυνατά με καλή απόκριση στις χαμηλές συχνότητες. Δεν θα σε απογοητεύσουν σχεδόν σε καμία περίπτωση παίζοντας άνω του ικανοποιητικού. Η RAM είναι 3 GB. Έχει ένα λιγότερο GB από τα iPhone 10s και 10s Max. Αλλά με αρκετά λιγότερα πίξελ να αναπαράγει η συσκευή και με ένα λειτουργικό σαν το iOS δεν έχω καταλάβει κάτι να με ενοχλεί όταν κρατάω εφαρμογές ανοιχτές. Αλλά στα πιο καλά χαρακτηριστικά μέχρι στιγμής είναι η μπαταρία του. Είναι σχεδόν 3.000 mAh, αλλά και σε αυτό το κομμάτι με τόσα λιγότερα πίξελ και με τον A12 Bionic, το iPhone 10R άνετα έβγαλε μια μισή μέρα γεμάτης χρήσης. Από GPS και social media μέχρι αναπαραγωγή μουσικής και βίντεο στο YouTube. Έχεις μεγάλη αυτοεπίθεση με αυτή την μπαταρία αυτού του κινητού. Και δεν χρειάζεται να την κοιτάς όλη την ώρα και να τσεκάρεις να ανησυχείς. Μάλλον γι' αυτό δεν μπορείς να βάλεις το ποσοστό της μπαταρίας να φαίνεται πάνω δεξιά όπως παλιότερα. Πιο Apple από ποτέ. Τέλος πάντων. Στο gaming δεν δυσκολεύεται προφανώς και τρέχει άνετα ό,τι παιχνίδι και εφαρμογή του δώσεις μέσα από το App Store. Γιατί εγώ επέλεξα όμως το iPhone 10R? Είναι μια premium συσκευή που παρόλο τις θυσίες που έχουν γίνει, δεν έχεις να ζηλέψεις πάρα πολλά από τα άλλα δύο φετινά μοντέλα της Apple. Έχεις στα χέρια σου μια ενδιάμεσου μεγέθους οθόνη και συσκευή που θα ταιριάξει σε πολλά χέρια. Πανίσχυρο επεξεργαστή που θα σε κρατήσει σε βάθος χρόνου, εξαιρετική αυτονομία μπαταρίας, αξιοζήλευτη κάμερα και την καλύτερη LCD οθόνη της αγοράς. Με μια αναμενόμενη τιμή με βάση το όνομα και την ποιότητα της Apple. Οι παραπάνω λόγοι θα το χαρακτήριζαν για μένα την πιο value for money συσκευή αν θες να αγοράσεις ένα Apple τηλέφωνο ενέτη 2018. Αυτή ήταν η άποψή μας για το iPhone 10R. Ελπίζω να καλύψαμε πολλά πράγματα και να σας βοηθήσαμε. Αυτό ήταν. Τα λέμε στο επόμενο. Μείνετε στο κανάλι του Digital Amusers για ακόμη περισσότερη τεχνολογία.